Σε περιοχή της παλιάς πόλης της Ξάνθης, η έντονη εξωσμία που αναδύεται έχει γίνει ο πονοκέφαλος τόσο των κατοίκων της περιοχής, αλλά και όσων έχουν την ατυχία να περάσουν από το συγκεκριμένο σημείο. Οι δυσοσμίες, σε συνδυασμό με τις υψηλές θερμοκρασίες, έχουν κάνει την κατάσταση πλέον αφόρητη και αγανακτισμένοι οι κάτοικοι που μένουν δίπλα στο σημείο καταγγέλουν το γεγονός. Αυτή η σουλήνα εδώ, πέρσι 15 μέρες έτρεχε μπόλικο αυτό, βρωμιά, από το υπόνομο. Παίρναμε όλη η γειτονιά, έπαιρνε τηλέφωνο. Τίποτα δεν έγινε. Σταμάτησε μόνο του. Και το καλοκαίρι βρωμούσε εδώ. Αυτή τη στιγμή, σήμερα είχατε πάλι κάποια νερά από άλλες... 3 μέρες έτρεχε συνέχεια, σήμερα πήρα τηλέφωνο και σήμερα και ήρθαν, το κλείσανε απάνω, αλλά θα ξανατρέξει πάλι από εκεί του σιλίδα. Τι γίνεται όταν καλείτε για βοήθεια, ας πούμε, από το... Εντάξει, θα ειδοποιήσω, αυτό είναι. Μου είπατε ότι ήρθαν σήμερα, κάνανε κάτι, σταμάτησε. Ναι, 2 εργάτες ήρθαν εκεί πέρα, λέει θα φέρουμε το φυτίο, να ρίξουμε νερό, να πλύνουμε τη σουλίνα, θα ρίξουμε μυρωδιά να μην βρωμάει. Και αυτές οι σωλήνες από πού έρχονται, τι νερά βγάζουν εδώ πέρα? Από το υπόνομο. Πόσο καιρό αντιμετωπίζετε αυτό? Αυτό εδώ 3 χρόνια το έχουμε το πρόβλημα. 3 χρόνια είναι συνέχεια αυτό, δεν μπορούμε, έτσι σκέφτομαι να δώσω το σπίτι να φύγω από αυτή την κεφτανιά. Ανά πόσο καιρό περίπου συμβαίνει αυτό, μετά από βροχή ή γενικά γίνεται και άλλες μέρες? Όταν βρέχει, η βρωμιά βγαίνει από τα φρεάτια μπόλικο. Ξέρεις τι βρωμάει εδώ πέρα, πώς βρωμάει. Τουρίστες έρχονται εδώ πέρα και κλείνουν τη μύτη για να περάσουν. Όλη η πόλη της Ξάνθης και φυσικά η παλιά πόλη είναι και πρέπει να παραμείνει ένα στολίδι που όλοι οφείλουμε να φροντίζουμε. Πόσο μάλλον η Δημοτική Αρχή που προβάλλει συνεχώς την παλιά πόλη ως σημείο αναφοράς τουριστικού προορισμού. Είναι λοιπόν ανεπίτρεπτο να μην λύνονται άμεσα θέματα δημόσιας υγείας που μπορεί να αμαυρώσουν την εικόνα της πόλης και τα οποία ταυτόχρονα δημιουργούν σοβαρά προβλήματα στους κατοίκους της.